Ποια είναι η κοπέλα που θα μπορούσε να κάνει τον Πέντρη να ερωτευτεί? Για χρόνια, ο Πέντρη ήταν το απόλυτο meme του τύπου που δεν νοιάζεται καθόλου για ρομαντισμούς. Ο τύπος κυριολεκτικά κάθεται σε μπαρ με δύο γυναίκες δίπλα του, ενώ είναι κολλημένος στο κινητό του, λες και τσεκάρει συνθέσεις για fantasy football. Έδειχνε πιο αφοσιωμένος στην ακρίβεια των μπασών του από ότι σε οποιαδήποτε ερωτική ιστορία, μέχρι που στη ζωή του μπήκε η Αλεχάνδρα Ντόρντα. Είναι Ισπανίδα μόντελ και influencer από την Τενερίφη, που κατάφερε κάπως το ακατόρθωτο. Η Ντόρτα κρατά τα πράγματα εντυπωσιακά διακριτικά, με μινιμαλιστικό στυλ, content γύρω από wellness και έναν ιδιωτικό λογαριασμό στο Instagram, κάτι που όπως φαίνεται ήταν ακριβώς αυτό που τράβηξε την προσοχή του Πέντρη. Οι δυο τους γνωρίστηκαν μέσω κοινών φίλων στον κύκλο της Μπαρτσελώνα και έκαναν την πρώτη τους δημόσια εμφάνιση μαζί στους τελικούς του Premier Padel Tour στα τέλη του 2025. Ο Πέντρη, που δεν επιβεβαιώνει ποτέ τίποτα για την προσωπική του ζωή, άφησε μάλιστα να εννοηθεί σε πρόσφατη συνέντευξη ότι νιώθει τυχερός στον έρωτα. Αλλά αυτό που έχει πραγματικά κινήσει το ενδιαφέρον όλων